Σάββατο 30 Μαΐου, κλιμάκιο της Νομαρχιακής Επιτροπής ΠΑΣΟΚ Γρεβενών με επικεφαλής τον Πάρη Κουκουλόπουλο επισκέφθηκε την αγορά της πόλης των Γρεβενών. Ας παρακολουθήσουμε τι δήλωσε ο κ. Κουκουλόπουλος στην τηλεόραση Δυτικής Μακεδονίας. Σήμερα εδώ δίπλα μας στα Γρεβενά ήρθε ο Πρωθυπουργός ο κ. Καραμαλής για να εγκαινιάσει, λέει, την Εγνατία. Φυσικά πρώτα απ' όλα τον καλωσορίζουμε γιατί ως Δυτικομακεδόνης είμαστε φιλόξενοι. Αλλά θέλω να σημειώσω ότι η Εγνατία είναι ένα μεγάλο αναπτυξιακό έργο και δεν προσφέρεται για φιέστες μία εβδομάδα πριν τις εκλογές. Νομίζω ότι μας προσβάλλει όλους τους Δυτικομακεδόνες να γίνονται τέτοιες τελετές 8 μόλις μέρες πριν την κρίσιμη αναμέτρηση 7,5 Ιουνίου. Όλοι γνωρίζουν ποιοι πίστεψαν σε αυτό το έργο, ποιοι το σχεδίαζαν, ποιοι το ξεκίνησαν, ποιοι κάναν τα πρώτα αποφασιστικά βήματα, ποιοι το χρηματοδότησαν. Το έργο όμως ανοίγει σε όλους τους Μακεδόνες, ανοίγει σε όλους τους Έλληνες και δεν προσφέρεται, όπως έχω πει, για φιέσεις προεκλογικές. Αφού ήρθε εδώ ο Πρωθυπουργός στη Δυτική Μακεδονία, θα ήταν καλύτερο να μας δώσει κάποιες κρίσιμες απαντήσεις. Να μας απαντήσει για τα θλιβερά πρωτεία της ανεργίας που κρατάει η Δυτική Μακεδονία εδώ και 5 χρόνια. Να μας απαντήσει για το παράδοξο ότι η Δυτική Μακεδονία ήταν η τέταρτη πλουσιότερη περιφέρεια της χώρας όταν ανέλαβε ο ίδιος την κυβέρνηση της χώρας και σήμερα είναι η ενδέκατη δυστυχώς. Έχει κατρακυλήσει 7 θέσεις το εισόδημα, ο πλούτος που εισράει κάθε χρόνο στη Δυτική Μακεδονία. Για αυτά, για τα πραγματικά προβλήματα περιμένουν οι Δυτικομακεδόνοι, οι Γρεβενιώτες, οι Κοζανίτες, οι Καστοριανοί, οι Φλωρινιώτες. Περιμένουμε όλοι απαντήσεις. Αλλά αντί για απαντήσεις είδαμε κομματικές φιέσεις. Εμείς, με τα τοπικά στελέχη του ΠΑΣΟΚ εδώ στα Γρεβενά σήμερα, βγήκαμε στην αγορά. Ακούσαμε τον παλμό των προβλημάτων, κυρίως όμως είδαμε την προσδοκία των πολιτών που περιμένουν μια μεγάλη αλλαγή. Μια αλλαγή για την οποία το πρώτο μεγάλο βήμα θα γίνει την Κυριακή 7 Ιούνιου για να κλειδώσει το βήμα για τη μεγάλη αλλαγή που είναι η αυτοδύναμη κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ.